θεωρώ ότι το ευρωπαϊκό κεκτημένο για τη χώρα είναι ένας δρόμος φωτεινός. Μπορεί η Ευρώπη να είναι σε κρίση, αλλά ειδικά εμείς οι νομικοί, μόνο από εκεί μπορούμε να αντλήσουμε ιδέες, αρχές για να προχωρήσουμε προς τα εμπρός. Και ιδίως σε μια εποχή τόσο δύσκολη όσο αυτή που περνάμε, σε μια κρίση θεσμών. Πριν λοιπόν μπω στο κυρίως θέμα, θέλω να αναφερθώ με δύο λόγια στη δημόσια εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Να πούμε δύο λόγια γι' αυτό. Γιατί όλη αυτή η ιστορία για την επιλογή των προεδρίων από την εκτελεστική εξουσία έχει ξεκινήσει από ένα έλλειμμα δημόσιας εμπιστοσύνης. Ας δούμε ορισμένα χαρακτηριστικά της δικαιοσύνης. Είναι μια πολιτιακή λειτουργία η οποία ομιλεί με μια τεχνική γλώσσα. Δεν την καταλαβαίνει ο μέσος άνθρωπος, ακόμα και ο μορφωμένος, τη γλώσσα των δικαστικών αποφάσεων. Διαβάζει ένα νόμο, καταλαβαίνει τι λέει μια διάταξη, γκρόσο μόνο. Διαβάζει μια διοικητική πράξη, καταλαβαίνει τι λέει η διοικητική πράξη, γκρόσο μόνο. Στη δικαστική απόφαση, το πρόβλημα είναι μεγάλο στην ανάγνωσή της από τους μη ειδικούς. Διότι έχεις κάποια όρια του δικαστικού ελέγχου, έχεις κάποιες τεχνικές, έχεις κάποιους όρους στη δικαστική απόφαση που την καθιστούν, αν όχι απρόσθετη, δυσπρόσθετη για το ευρύ κοινό. Ένα το κρατούμε, αυτό το κρατάμε. Δεύτερο κρατούμε. Όπως είναι τα πράγματα στη σημερινή φιλελεύθερη δημοκρατία, που δεν υπάρχουν πια θεσμικά αντίβαρα απέναντι στην κοινοβουλευτική πλειοψηφία, η δικαιοσύνη, τα δικαστήρια και προκειμένου το Συμβούλιο Επικρατείας αποτελεί ίσως το μοναδικό θεσμικό αντίβαρο με την έννοια ότι αυτό είναι που μπορεί να ακυρώσει δημόσιες πολιτικές της εκάστοτε κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Τρίτον, υπάρχει μια. Εντάξει, χαμηλώνει. Το τρίτο λοιπόν στοιχείο είναι ότι η απόφαση, όπως ξέρετε, χωρίζεται σε δύο μέρη, στο διατακτικό και στο σκεπτικό. Με δεδομένο ότι είναι το μοναδικό θεσμικό αντίβαρο η δικαιοσύνη και με δεδομένη την πολιτική αντιπαράθεση που υπάρχει, η δικαιοσύνη μπαίνει στο πολιτικό παιχνίδι. Οπωσδήποτε μπαίνει στο πολιτικό παιχνίδι από την αντίληψη των πραγμάτων στο πολιτικό σύστημα. Και αυτό που ελάχιστα ενδιαφέρει συνήθως είναι το σκεπτικό. Αυτό που διδασκόμαστε δηλαδή στα πανεπιστήμια, ότι η αιτιολογία είναι νομιμοποίηση της δικαστικής απόφασης, αυτό στην πράξη καταστρατηγείται ακόμα και κατά καθηγητές των πανεπιστημίων. Το διατακτικό είναι αυτό που καθορίζει τη στάση απέναντι στη δικαστική απόφαση και όχι το σκεπτικό. Ένα άλλο στοιχείο επίσης σημαντικό. Η επιβαλλόμενη διακριτικότητα των δικαστών. Στην πρόσφατη απόφαση Ντάμπιλετς κατά Ρουμανίας έχει μια πολύ ωραία μείζωνα σκέψη για το διαδίκτυο. Λέει λοιπόν αυτή η απόφαση μέσα που αφορά την επιβολή πειθαρχικής ποινής σε δικαστή, αλλά η σκέψη που κάνει αφορά γενικότερα. Λέει λοιπόν εκεί ότι το διαδίκτυο είναι μια πάρα πολύ χρήσιμη πλατφόρμα για την άσκηση του συνταγματικού δικαιώματος της έκφρασης. Γιατί δίνει τη δυνατότητα να εκφράζεσαι, να το μαθαίνουν πολλοί, να έχει μια άμεση επικοινωνία. Ωστόσο, λέει, υπάρχουν πάρα πολλοί κίνδυνοι. Το διαδίκτυο είναι ένας χώρος ο οποίος μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα μπορείς να αναπτύξεις κάποιες σκέψεις που να διαδοθούν και να παραμείνουν στον χρόνο και να διαδοθούν μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα σε εκατομμύρια ανθρώπους και έχει πολύ μεγαλύτερη ισχύ από ό,τι έχει ο κλασικός τύπος. Έτσι. Αυτό νομίζω ότι το βλέπουμε από τη δύναμη των μέσων κοινωνικής δικτύωσης στην επιρροή που έχουν στη δημόσια ζωή. Επειδή έγινε προηγουμένως αναφορά στην δημόσια εμπιστοσύνη, στη δικαιοσύνη, όπως διαπιστώνεται στις μετρήσεις, εγώ θα σας έλεγα, και αυτό το θέμα το έχω θέσει στο δημόσιο διάλογο και θα το θέσω και σε επίπεδο ευρωπαϊκό, ότι ο τρόπος που παρουσιάζονται οι δημοσκοπήσεις για τη δημόσια εμπιστοσύνη δεν είναι πλήρης. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Η δικαιοσύνη είναι ένας χώρος που επιλύονται διαφορές, κάποιοι χάνουν, κάποιοι κερδίζουν. Είναι ένας χώρος που παίρνονται πολιτικά παιχνίδια, που υπάρχουν
αντιπολιτευτικές και συμπολιτευτικές, αν θέλετε, κινήσεις στο διατακτικό των αποφάσεων, υπάρχουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και υπάρχει και η επιστημονική κοινότητα με τα δικά της. Θα τα πούμε πιο κάτω ποια είναι τα δικά της. Το ερώτημα είναι, όταν ερωτώνται, όσοι ερωτώνται, από πού έχουν εικόνα για τη δικαιοσύνη? Έχουν εικόνα γιατί ήταν διάδικοι? Αν ήταν διάδικοι, έχασαν ή κέρδισαν? Αν δεν ήταν διάδικοι, αυτά που ξέρουν προέρχονται από την πολιτική αντιπαράθεση, προέρχονται από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, προέρχονται από τις απόψεις των επιστημόνων και τα σχόλια που κάνουν είτε σε άρθρα είτε σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ο καθηγητής Ηλίας Δασκαλάκης εγκληματολογίας στο Πάντιο τη δεκαετία του 70 είχε κάνει μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα για την ποινική δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Όπου τα αποτελέσματα δεν ήταν καλά για την εμπιστοσύνη. Αλλά τι είχε κάνει ο Δασκαλάκης? Είχε γράψει από κάτω σε πίνακες την προέλευση των ερωτωμένων, το μορφωτικό επίπεδο, την πολιτική τοποθέτηση, το πώς έχουν άποψη για την ποινική δικαιοσύνη, με αποτέλεσμα να γνωρίζεις, να μπορείς να γνωρίσεις από πού προέρχεται η δυσπιστία στη δικαιοσύνη. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό όπλο, αν θέλεις να διαμορφώσεις πολιτικές για να βελτιώσεις την εμπιστοσύνη των πολιτών στη δικαιοσύνη. Και επίσης αλλάζει τα δεδομένα. Διότι όταν ο ερωτώμενος σου λέει ήμουν αδιάδικος στη δίκη και την έχασα, και σου λέει μετά ότι δεν έχω καμία εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη, ή ό,τι έμαθα το έμαθα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αυτό αυτομάτως αλλάζει το τοπίο. Ας το κρατήσουμε λοιπόν και αυτό. Αυτό λοιπόν το πλαίσιο το οποίο έχει δημιουργηθεί αυτές τις τελευταίες δεκαετίες και όσο περνάνε τα χρόνια τα πράγματα δυσχεραίνουν ακόμα περισσότερο, έχει δημιουργήσει μια αυξημένη δυσπιστία. Μια αυξημένη δυσπιστία με τις διάφορες προελεύσεις αυτής της δυσπιστίας που δεν τις έχουμε μετρήσει ακόμα ποιες είναι. Και βέβαια η δυσπιστία αυτή χτυπά, το πιο εύκολο από όλα είναι να χτυπήσεις στην κορυφή, στην επιλογή της ηγεσίας. Ήμουνα χθες και προχτές στις γενικές συνελεύσεις που έγιναν στην Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων και στην Ένωση Εισαγγελέων. Είπε λοιπόν ο εισαγγελέας του Αγίου Παύλου την Κυριακή στην ομιλία του. Ξέρετε, λέει, γίνονται αυτή τη στιγμή ένα σωρό αγροτικές κινητοποίησεις. Γίνονται διάφορα γεγονότα, διάφορα επεισόδια μπορεί να γίνονται, μπορεί να υπάρχουν παράνομες πράξεις. Ο εισαγγελέας του Αγίου Παύλου οφείλει να ζητήσει από τους εισαγγελείς όλης της χώρας να έχουν το νου τους και να ερευνούν κατά πόσο διαπράττονται και ποινικά δικήματα. Γιατί σε αυτού του είδους τους αναδρασμούς πολλές φορές δεν υπάρχουν μόνο αθώες διαμαρτυρίες, μπορεί να υπάρξουν και παράνομες πράξεις. Κατηγορήθηκε γι' αυτό ο εισαγγελέας του Αγίου Παύλου ότι ενεργεί ως κυβερνητικός αρχίωνας της κυβέρνησης, ασκώντας μια κατά τον νόμο και κατά το Σύνταγμα αρμοδιότητά του. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ένα τέτοιος όγκος πληροφοριών, ο οποίος μεταφέρεται στο μέσο άνθρωπο που δεν έχει και σχέση με τη δικαιοσύνη, είναι βέβαιο ότι δημιουργεί αντιδράσεις και απορίες και αντισπιστία απέναντι στην κορυφή της. Το ίδιο θα έλεγα και για την κριτική και τα σχόλια που ακούμε. Προσφάτως σε αποφάσεις του δικαστηρίου, καθηγητές πανεπιστημίου έσπευσαν να σχολιάσουν το διατακτικό της απόφασης χωρίς καν να έχουν διαβάσει το αιτιολογικό. Σε μία μάλιστα συγκεκριμένη περίπτωση, ένας καθηγητής δεν περιορίστηκε στην νομική επιχειρηματολογία που όφιλε να την κάνει και καλώς την έπραξε, και η νομική επιχειρηματολογία, όσο αυτή και να είναι πάρα πολύ χρήσιμη, έστω και αν σου λέει ότι δεν είδε στην ομολογία, δεν ξέρεις γράμματα, αυτά είναι δεκτά δεσιοξίες εκφράσεις. Άρχισε σε ένα σημείο να κάνει υποθέσεις για τους λόγους για τους οποίους οι δικαστές σκέφτηκαν με αυτόν τον τρόπο. Υποθέσεις φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, διόλου κολακευτικές για τη σύγκριση. Αυτό πρέπει να πούμε ότι δεν συνιστά νομική επιχειρηματολογία, δεν συνιστά καν επιστημονική επιχειρηματολογία, ούτε καν επιχειρηματολογία πολιτικής επιστήμης ή πολιτικής κοινωνιολογίας. Γιατί στον χώρο των Ηνωμένων Πολιτειών η ανάπτυξη της πολιτικής επιστήμης και της πολιτικής κοινωνιολογίας για τη δικαιοσύνη σημαίνει ότι εξετάζεις το παρελθόν του δικαστή.
Ελέγχεις τις αποφάσεις που έχει βγάλει. Διαπιστώνεις αν απέκλεινε από τις θέσεις που είχε σε μεγάλες υποθέσεις. Αυτό ουδής το έχει κάνει στην Ελλάδα. Ουδής μέχρι στιγμής έχει δει τις αποφάσεις του ένας δικαστής, ένας μεγάλος δικαστής, ένας πρόεδρος δικαστηρίου. Τι θέσεις πήρε διαχρονικά από τη στιγμή από την καριέρα του, σε όλη τη διάρκεια της καριέρας του μέχρι το τέλος της καριέρας του. Εκεί κρίνεται ο δικαστής ως αντίληψη των πραγμάτων. Αυτό λοιπόν θα έλεγα ότι είναι η μοναδική επιστημονική δίωδος για να εξετάσεις τις απόψεις και τις αντιλήψεις του. Αυτή όμως η αντίληψη, αυτή η επιστημονική προσέγγιση δεν υπάρχει στη χώρα μας, δεν έχει αναπτυχθεί διόλου. Ξέρω ότι ο καθηγητής Αλιβιζάντος έχει κάνει κάποιες σχετικές ενίξεις, αλλά δεν έχουμε έρευνες από αυτού του θέματος. Ας πάμε τώρα στο θέμα μας, στο κυρίως θέμα μας. Έχουν ακουστεί διάφορες απόψεις. Θα ξεκινήσουμε από το τι συμβαίνει μέσα στη δικαιοσύνη, γιατί εμένα μου αρέσει να μιλώ ειλικρινά και να μην λειτουργώ με στερεότυπα, γιατί πολλά πράγματα λέγονται με στερεότυπα. Πρώτον, ο δικαστής είναι άνθρωπος. Ο δικαστής δεν είναι Θεός. Διορίζεται κάποια στιγμή με μια ορισμένη διαδικασία, έχει τα ακαδημαϊκά προσόντα για να γίνει δικαστής, αλλά από εκεί και μετά αρχίζει μια μακρόχρονη επαγγελματική καριέρα, στην οποία δεν είναι σίγουρο ότι θα πετύχει. Υπάρχουν δικαστές οι οποίοι μπήκαν ως άριστοι, με διδακτορικά, με μεταπτυχιακά, με γνώσεις ξένων γλωσσών και στην πορεία πέτυχαν. Γιατί η επαγγελματική σταδιοδρομία απαιτεί κάποιες επαγγελματικές ικανότητες. Τι σημαίνει επαγγελματική ικανότητα? Να είσαι παρόν διαρκώς, να γράφεις διαρκώς, να οργανώνεις τον χρόνο σου, να μπορείς να ελέγχεις τη σκέψη σου, να ελέγχεις τον λόγο σου στις διασκέψεις, στην όλη σου δικαστική σταδιοδρομία. Δεν θα επεκταθώ παραπάνω. Μπορεί να είσαι άριστος επιστήμονας και κακός δικαστής. Και μπορεί να είσαι πολύ καλός δικαστής χωρίς να είσαι σπουδαίος επιστήμονας. Άρα αυτά τα πράγματα περί επιστημονικών προσόντων ασφαλώς είναι μια βάση. Αλλά θα με συγχωρήσουν οι συνάδελφοι, αυτό τον φάκελο που λένε με τα επιστημονικά και τα διοικητικά και τα δικαστικά, αυτός ο φάκελος για μένα δεν λέει τίποτα. Δεν με ενδιαφέρει αν ένας δικαστής έχει συγγραφικό έργο. Έχω στο τρίτο τμήμα υπηρέτησα για αρκετά χρόνια, είδα υπαλλήλους που επιθέλανε να γίνουν γενικούς διευθυντές με ένα μεγάλο κατεβατό συγγραφικού έργου και μεταπτυχιακών και διδακτορικών, που αν συζητούσες μαζί τους, καταλάβαινες ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν κάνουν να γίνουν γενικοί διευθυντές. Επίσης, το διοικητικό έργο που ανέφεραν οι συνάδελφοι. Το διοικητικό έργο δεν το ασκεί ένας δικαστής, αλλά τυχαίνει να το ασκήσει. Εγώ έτυχε και άσκησα 3 χρόνια καθήκοντα γενικού διευθυντή σχολικού σχολείου. Οκ, έχω υπηρετήσει το διοικητικό έργο. Άλλοι συνάδελφοι, εξαίρετοι και καλύτεροι από μένα, δεν χρειάστηκε να ασκήσουν διοικητικό έργο. Τι θα πούμε δηλαδή, ότι επειδή ο πικραμένος άσκησε καθήκοντα γενικού διευθυντή και έχει γράψει και 5 βιβλία, είναι καλύτερος από τον άλλο, ο οποίος έχει ένα θαυμάσιο εκπαιδευτικό έργο και αποδίδει εξαιρετικά μέσα στο δικαστήριο. Αυτά λοιπόν δεν είναι στοιχεία τα οποία μπορούν να ληφθούν υπόψη. Ένα άλλο στοιχείο που πρέπει επίσης να πούμε, να βρίσκουμε με ειλικρίνεια. Βασικό κύριο είναι η αξιολόγηση των δικαστών. Πρέπει να σας πω ότι επειδή ζούμε στη χώρα της επίοικιας και στη χώρα του όλοι καλοί είναι δεν βαριέσαι, η αξιολόγηση των δικαστών γίνεται στερεοτυπικά εδώ και πολλά χρόνια. Κάνουμε μια τεράστια προσπάθεια τα τελευταία χρόνια να αλλάξουν τα πράγματα και πάλι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Διότι δεν μπορούν οι συνάδελφοι να είναι δίκαιοι και ακριβείς με τους συναδέλφους τους. Διότι δεν μπορούν ούτε καν να γράψουν κάποια σχόλια για να τους παρακινήσουν να γίνουν καλύτεροι. Ούτε αυτό μπορούν. Εμφανίζονται λοιπόν όλοι πολύ καλοί ως εξαίρετοι. Ανοίξτε τις εκθέσεις αξιολόγησης όλων μας. Δεν θα βρείτε διαφορές. Ένα σώμα λοιπόν το οποίο αποτελείται από καθηγητές, από οικονομικούς, δικηγόρους, αξιοπρεπείς προσωπικότητες, τι φάκελο θα δει τώρα? Θα δει ένα φάκελο που θα έχει 20 άρθρα και ένα διδακτορικό και θα έχει κάνει και 20 ταξίδια στο εξωτερικό? Δεν λέει τίποτα. Αυτό πραγματικά δεν λέει τίποτα. Δεν λέει τίποτα. Εγώ, αν για κάτι μπορώ να είμαι βέβαιος για την καριέρα μου, είναι ότι είναι 37 χρόνια και δουλεύω ακατάπαυστα για το δικαστήριο. Αυτό. Τις αποφάσεις που βγάζω, τον εύλογο χρόνο που τηρώ και η προσπάθεια που κάνω να είμαι σωστός δικαστής. Τα άλλα είναι επικουρικά. Δεν ενδιαφέρει τον κόσμο, την κοινωνία, αν εγώ γράφω εργασίες ή αν εγώ ασκώ διοικητικά καθήκοντα και είμαι καλός στα διοικητικά καθήκοντα. Ούτε αν κάνω δημόσιες σχέσεις, ούτε αν πηγαίνω στο εξωτερικό. Αυτά είναι τα επιπλέον.
Ο πυρήνας είναι το δικαιοδοτικό έργο. Οι μόνοι λοιπόν οι οποίοι μπορούν να βεβαιώσουν το δικαιοδοτικό έργο είναι οι δικαστές. Οι ανώτεροι δικαστές. Εμένα, όταν ήμουν εισηγητής πάρεμβος σύμβουλος, οι ανώτεροι μου. Αυτοί μπορούν. Αυτοί δεν το κάνουν όμως πολλές φορές. Δεν θέλουν να το κάνουν. Δεν θέλουν να είναι ειλικρινείς απέναντι στα πράγματα. Έχεις ένα φάκελο δηλαδή, ο οποίος δεν το δείχνει. Τι μένει λοιπόν? Μένει η φήμη που έχει ο καθένας. Ξέρουν πάνω κάτω όλοι πόσο δουλεύει κάποιος, αν είναι μέσα στο δικαστήριο, τι παράγει, τι αποφάσεις βγάζει. Και κάτι άλλο. Εισηγητής μπορεί να είσαι σε αποφάσεις. Θα μου πεις, δεν φαίνεται από το γράψιμο του σχεδίου. Το γράψιμο του σχεδίου δεν είναι όμως θέμα μόνο του εισηγητή δικαστή, είναι και του Προέδρου του. Ο οποίος Πρόεδρος είναι αυτός μόνος που ξέρει τι διορθώσεις κάνει στο σχέδιο για να βγει πάρα πολύ καλό. Και αυτό λοιπόν είναι ένα κριτήριο το οποίο μας βοηθάει, αλλά δεν είναι και απολύτως έτσι. Με αυτά που σας λέω, θέλω να δείξω το πόσο σύνθετο είναι το πρόβλημα. Είναι πολύ σύνθετο. Αφήστε δε που αν βάλουμε τους δικαστές να επιλέγουν τα προεδρία τους ή αυτό που έλεγε η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων και δεν συμφωνώ καθόλου να είναι απολύτως δεσμευτικό με τη σειρά των ψήφων, είναι λάθος προσέγγιση αυτή. Διότι από την ώρα που δεν υπάρχει ένα σύστημα αξιολόγησης που να λειτουργεί αξιόπιστα, η αρχαιότητα κρίνεται επί τη βάση του χρόνου εισόδου στο σώμα. Μπήκα εγώ το 2010, ο άλλος μπήκε το 2011, το 2012. Το ότι μπήκα εγώ το 2010 δεν με κάνει καλύτερο από αυτό που μπήκε το 2011 και το 2012 και το 2013. Δεν με κάνει καλύτερο. Η αρχαιότητα ως κριτήριο παίζει το ρόλο της, αλλά δεν μπορεί να είναι το πρωταρχικό κριτήριο. Δεν μπορεί να είναι αυτό πρωταρχικό. Εάν γίνει πρωταρχικό κριτήριο όπως εισηγούνται κάποιες ενώσεις, τότε θα πάμε σε μια πλήρη υπαλληλοποίηση του δικαστικού σώματος. Όπου ο καθένας θα ξέρει ότι μπήκε στο σώμα, θα έχει μια σίγουρη καριέρα, δεν πρόκειται να τον πειράξει κανείς, θα τον γράφουν πολύ καλό ως εξαίρετο και θα φτάσει η ώρα να γίνει και πρόεδρος. Ό,τι και να έχει κάνει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η αυτονόμηση λοιπόν της δικαιοσύνης είναι λάθος. Δεν το συζητάμε οι δικαστές να επιλέγουν αποφασιστικά τους προέδρους. Αν γίνει αυτό, οδηγούμαστε σε μια αυτονόμηση της δικαιοσύνης. Και αν έχετε δει ανακοινώσεις ενώσεων οι οποίες κάνουν λόγο για την δημόσια πολιτική της χώρας σε θέματα που δεν μας αφορούν, κανονικά οι ενώσεις οι δικές μας, θα πρέπει να μιλούν μόνο για τα θέματα δικαιοσύνης και κράτους δικαίου. Δεν μπορούμε εμείς να έχουμε γνώμη για τα πλεονάσματα του κράτους, ούτε για τα μνημόνια. Δεν μπορούμε να έχουμε γνώμη, γιατί εμείς θα κρίνουμε όλα αυτά. Υπάρχει λοιπόν σοβαρή πιθανότητα μια αυτονόμηση της δικαιοσύνης να δημιουργήσει ένα πόλο μέσα στο κράτος, ο οποίος θα είναι απέναντι στο κοινοβούλιο. Απορριπταία αυτή η λύση η αρρύβη. Μην το συζητάμε δηλαδή. Να αυτονομηθεί η δικαιοσύνη και να επιλέγει αυτούς που θέλει. Είναι πρόβλημα για τη δικαιοσύνη και για τη δημοκρατία. Για τη δημοκρατία. Γιατί και οι δικαστές, μην ξεχνάμε ότι ασκούν εξουσία. Έτσι, ασκούν εξουσία. Και δεν είναι άγιοι. Κανείς δεν είναι άγιο. Το άλλο ζήτημα τώρα με το περίφημο εκλεκτορικό σώμα. Τεράστιο λάθος. Στο εκλεκτορικό σώμα ποιοι θα συμμετέχουν? Να συμμετέχουν οι δικηγόροι, να συμμετέχουν οι καθηγητές πανεπιστημίου. Εδώ μπορεί να έχουμε αδιαφανείς συναλλαγές. Αυτό είναι η πραγματικότητα στη χώρα μας. Πηγαίνοντας σε άλλα κράτη που έχουμε το σύστημα της εισαγωγής δικηγόρων στο δικαστικό σώμα σε μεγάλες ηλικίες, τους είπα, συγγνώμη, εσείς λέω στη χώρα σας, δεν σκέφτονται οι πολίτες, η κοινωνία, ότι μπαίνουν στο δικαστικό σώμα στα 50 ως πετυχημένος δικηγόρος κουβαλάς την πελατεία μαζί σου? Όχι, αυτό είναι αδιανόητο. Μου το έχει πει άλλος δικαστής, μου το είπαν και Πολωνοί δικαστές που είναι τελευταίοι στην Πολωνία. Η Πολωνία έχει το εξής σύστημα. Προσέξτε να δείτε τώρα. Ότι αρχίζει κάποιος την καριέρα του ως δικαστής, αλλά όταν ανοίγουν οι θέσεις για να γίνει πρόεδρος πρωτοδικών ή εφέτης, πρόεδρος εφετών, βάζουν και απ' έξω υποψηφιότητες. Είναι ανοιχτό το σύστημα. Βάζουν και δικηγόροι οι οποίοι έχουν μια καριέρα καλή, πετυχημένοι δικηγόροι. Και μπορούν να πάρουν τη θέση. Γνώρισα λοιπόν κυρίες από το ανωτάτο δικαστηρίου, οι οποίες είχαν πει σε μεγάλη ηλικία στο δικαστικό σώμα. Όταν λοιπόν έκανα μια διάλεξη καλή ώρα σε ένα ακροατήριο που ήταν όλοι οι δικαστές και τους είπα ότι αυτό συνδέεται με την κουλτούρα, λέω εδώ πέρα του λαού σας. Αυτή η κουλτούρα δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει σε εμάς. Φαντάζεστε λοιπόν, προσέξτε το σενάριο,
Ένας πρόεδρος δικαστηρίου να επιλέγεται από ένα εκλεκτορικό σώμα δικηγόρων, καθηγητών πανεπιστημίων και επιτήμων δικαστών, ούτε εγώ τους επιτήμους δικαστές θα τους ήθελα, διότι οι επιτήμοι δικαστές είναι άνθρωποι και έχουν και αυτοί σχέσεις φιλικές με τον χώρο, δεν έχουν τον Άρη. Φανταστείτε λοιπόν να επιλέγεται ο πρόεδρος από όλους αυτούς, να βγάζει μετά μια απόφαση η οποία να μην αρέσει στην αντιπολίτευση, τι θα γίνει? Θα μεταφερθεί το όλο τοξικό κλίμα από το Υπουργικό Συμβούλιο στο εκλεκτορικό σώμα. Ότι ο Χ, ο Ψ και ο Ω ήταν δικηγόροι σε μια υπόθεση που είχε ο πρόεδρος τότε. Ότι ήταν καθηγητής πανεπιστημίου και ήταν φίλος του τάδε. Θα αρχίσει πλέον να αποδομείται η εμπιστοσύνη με αυτούς τους τρόπους. Είναι 100% που θα συμβεί αυτό. Μέσα σε μια κοινωνία η οποία έχει μάθει στη συνωμοσιολογία. Και εκεί δεν είναι όπως τώρα που η κυβέρνηση λογοδοτεί και σου λέει ποιον έκανες πρόεδρο, το πικραμένο άχρηστος, αυτό το βγάζω στην εκλογικό αγώνα και αποτελεί στοιχείο της εκλογικής διαμάχης. Και κρίνεται από το λαό η κυβέρνηση σε επόμενες εκλογές. Εκεί ποιος θα κρυθεί? Θα κρυθούν 7, 8, 10, 20 και όσο μεγαλύτερο το σώμα, τόσο χειρότερα τα πράγματα. Θα λογοδοτήσουν αυτοί οι 20 οι οποίοι μπορεί αύριο να μην είναι αυτοί οι ίδιοι. Θα είναι ένα περαστικό σώμα δηλαδή, το οποίο θα κάνει την επιλογή του, δεν θα λογοδοτεί πουθενά και θα μένουν στην αφάνεια χωρίς να ξέρεις και τι είδους συναλλαγές έχουν γίνει από κάτω. Πρόεδρος Δημοκρατίας. Θα ήταν καταστροφή για τον πρόεδρο της Δημοκρατίας να του δώσουμε την αρμοδιότητα αυτή. Θα τον πολιτικοποιούσαν. Είμαστε, το έχετε δει αυτό το πράγμα. Γίνεται εδώ χρόνια. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είναι στο όριο του να μπει στην πολιτική αντιπαράθεση. Τον έχουμε στο όριο κι αυτός είναι. Εάν το αναθέσουμε αυτή την αρμοδιότητα και βγάλει ένα πρόεδρο, επιλέξει ένα πρόεδρο, ο οποίος δεν αρέσει σε ένα κομμάτι του πολιτικού συστήματος, θα χτυπηθεί αμιλήτητα ο πρόεδρος. Θα θεωρηθεί ότι και αυτός είναι μέρος του πολιτικού παιχνιδιού. Αυτά τα λέω για να σας δείξω πόσο σύνθετα είναι τα προβλήματα. Δεν είναι τόσο απλά όσο εμφανίζουν. Και υπάρχουν πολλές ροές εξαρτήσεων και αδιαφανών εξαρτήσεων, οι οποίες δεν θέλουν διάφοροι παράγοντες να τα πούν με το όνομά τους τα πράγματα. Αυτό το σύστημα έχει πει το Συμβούλιο Επικρατείας ότι συνδέεται με τη λαϊκή κυριαρχία, πράγματι, θα μπορούσε να είχε αποδώσει αν είχε διαμορφωθεί μια πρακτική. Αν είχε διαμορφωθεί μια πρακτική η οποία δεν διαμορφώθηκε δυστυχώς. Και είναι κρίμα που έχει χτυπηθεί τόσο πολύ αυτό το σύστημα που έχει αναδείξει και εξαιρετικούς δικαστές που έχουν πάει μπροστά από την ομολογία. Δεν θέλω να αναφερθώ σε ονόματα και για τον Άριο Πάγο και για το Συμβούλιο Επικρατείας. Είναι κρίμα πραγματικά που όλο αυτό το τοξικό κλίμα έχει συμπαρασύρει το σύνολο των ανθρώπων που υπηρέτησαν τη δικαιοσύνη από τη θέση του Προέδρου και των Αντιπροέδρων. Και ένα τελευταίο, για να δείτε για τις συγκρίσεις που έλεγα προηγουμένως, και θα κλείσω με αυτό. Μιλάμε για τις καθυστερήσεις του Συμβουλίου Επικρατείας τώρα, έτσι. Και βλέπει κανείς τις ΕΠΕΣ, τον πίνακα, 2023, 1.200 μέρες στο Συμβούλιο Επικρατείας, 300 μέρες στο Φιλανδικό Δικαστήριο, 250 μέρες στο Σουηδικό Δικαστήριο. Και βγαίνει κάποιος, ας πούμε, νομικός, ιδιότητα και λέει, είδατε, τι χάλια είστε εσείς, τι καθυστερήσεις είναι αυτές που έχετε, τα άλλα δικαστήρια πετάνε και εσείς είσαστε άτομοι, για να το πω έτσι απλά. Από τις επαφές που είχα λοιπόν, τι ανεκάλυψα, κάτι το οποίο δυστυχώς δεν εμφανίζεται πουθενά. Στο Φιλανδικό Δικαστήριο, το 9% των υποθέσεων πάει στο ακροατήριο. Οι υπόλοιπες αιτιοθετούνται χωρίς αιτιολογία. Στο Σουηδικό Ανώτατο Δικαστήριο, το 3% πάει στο ακροατήριο. Το υπόλοιπο αιτιοθετείται χωρίς αιτιολογία. Αυτοί δηλαδή κάνουν 300 μέρες για το 10% των υποθέσεων και εμείς κάνουμε 1.200 για το 90% των υποθέσεων. Έχουμε διαφορά τελικά? Δεν νομίζω. Ίσως και να είμαστε καλύτερα από αυτό. Θέλω λοιπόν να πω ότι με αυτό το παράδειγμα που σας έδωσα και το προηγούμενο, ήθελα να δείξω ότι δεν μπορούμε να παίρνουμε μεμονωμένα στοιχεία ενός συστήματος και να τα συγκρίνουμε. Αν δεν δούμε το σύνολο του συστήματος και να κάνουμε την απαραίτητη σύγκριση. Και επίσης, να πω και μια ακόμη κουβέντα, η επιστημονική κριτική που ασκείται είναι σεβαστή. Τι θέλουμε να είναι σκληρή, η επιχειρηματολογία να είναι σκληρή, αλλά να είναι νομική επιχειρηματολογία.
Η επιστημονική κοινότητα έχει σοβαρή ευθύνη για την εμπιστοσύνη στην δικαιοσύνη. Δεν μπορεί ο καθηγητής πανεπιστημίου και ο δικηγόρος και ο νομικός να αποφεύγει την νομική επιχειρηματολογία και να αρχίσει να κάνει υποθέσεις. Υποθέσεις θα μπορούσαμε να κάνουμε όλοι για όλους. Αν δούμε στο παιχνίδι των υποθέσεων, κανείς δεν είναι αλόβητος. Και να θυμίσω ότι εκτός από τη δικαστική ανεξαρτησία υπάρχει και η επιστημονική ανεξαρτησία. Που σημαίνει ότι ένας επιστήμονας διατυπώνει τις απόψεις του χωρίς να έχει βλέψεις πολιτικές ή παρελθόν πολιτικό ή να χρησιμοποιεί ως εργαλείο τη δικαιοσύνη για να κάνει πολιτική καριέρα. Ευχαριστώ. Αλλά συζητούσαμε μόνο για αυτές. Από το 1986 και μετά σταματήσαμε να μιλάμε για τις εξουσίες του Προέδρου της Δημοκρατίας. Δύο θέματα υπάρχουν τα οποία έρχονται και ξανάρχονται στη συνταγματική αναθεώρηση. Το ένα είναι το άρθρο 90 του Συντάγματος για την επιλογή της ηγεσίας της δικαιοσύνης, που ποτέ δεν αλλάζει. Και το άλλο είναι το άρθρο 86 του Συντάγματος για την ποινική ευθύνη των υπουργών, που κάθε φορά αλλάζει. Άρα λοιπόν έχουμε δύο στάνταρ πάγια θέματα συνταγματικής αναθεώρησης. Το ένα ποτέ δεν αλλάζει και το άλλο αλλάζει. Τώρα, να πω το εξής. Αν θέλουμε να κάνουμε μια συζήτηση πραγματική για το θέμα αυτό, θα πρέπει να το δούμε θεσμικά. Και θα πρέπει να το δούμε, αν θέλετε, ανεξάρτητα από τα πρόσωπα τα οποία έχουν επιλεγεί στην ηγεσία της δικαιοσύνης. Γιατί καμιά φορά επηρεαζόμαστε και αυτό είναι ανθρώπινο. Τα πρόσωπα τα οποία έχουν επιλεγεί. Και με το νυν σύστημα, το ισχύον σύστημα, το οποίο θα σας αναπτύξω αμέσως γιατί είμαι αντίθετος στο ισχύον σύστημα και γιατί θα πρέπει να αλλάξει ριζικά και θα πρέπει να αλλάξει και άμεσα. Εδώ να αναφέρω ότι ο Πρωθυπουργός στις εξαγγελίες του ανέφερε ότι μία από τις διατάξεις οι οποίες θα τεθούν προς την συνταγματική αναθεώρηση είναι και το άρθρο 90 του Συντάγματος που αφορά την επιλογή της ηγεσίας της δικαιοσύνης. Άρα λοιπόν φαίνεται ότι είναι ίσως η πρώτη φορά που συζητείται με σοβαρές πιθανότητες να αλλάξει το άρθρο 90 του Συντάγματος. Άρα λοιπόν θα πρέπει να το βλέπουμε ανεξάρτητα από τα πρόσωπα. Έχουμε μαζί μας έναν πολύ σοβαρό και επιτυχημένο πρόεδρο του Συμβουλίου Δημοκρατίας. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να μας επηρεάζει αυτό. Θα πρέπει να το βλέπουμε θεσμικά και ανεξάρτητα από το πρόσωπο. Στο παρελθόν μπορεί να υπήρξαν άλλες επιλογές, πάντως θα πρέπει να είναι η όποια προσέγγιση θεσμική. Ξεκινάω με δύο υποκρατικές παρατηρήσεις, από αυτές τις οποίες ανέφερε ο πρόεδρος και συνάδελφος του Πανεπιστημίου, Μιχάλης Πικραμένος, σχετικά με την κριτική στις δικαστικές αποφάσεις. Προφανώς οι κρίνοντες κρίνονται και προφανώς οι δικαστές θα πρέπει να κρίνονται. Και επειδή οι δικαστές είναι οι τελευταίοι οι οποίοι αποφασίζουν, η κριτική στις δικαστικές αποφάσεις αποκτά ακόμα μεγαλύτερη σημασία. Αρκεί να γίνεται με τρόπο επιστημονικό και να γίνεται με τρόπο νυφάλιο. Κάποια στιγμή υπήρξε μια απόφαση του Συμβουλίου Δημοκρατίας, η γνωστή απόφαση, αν την έχετε ακούσει, για τη μερικό του Σπάρου, όπου εκεί δέχτηκε το Συμβούλιο της Επικρατείας ότι υπήρξε αξίωση αποζημίωσης για παραλήψεις του δημοσίου. Καθηγητής Πανεπιστημίου, ομότιμος καθηγητής Πανεπιστημίου, σε κυριακάτικη εφημερίδα μεγάλης κυκλοφορίας έγραψε μια περίεργη απόφαση. Επειδή ήμουν δικηγόρος σε αυτή την υπόθεση, δεν ήθελα να το σχολιάσω, έγραψε όμως με αφορμή αυτό ένα γενικότερο άρθρο, είναι δημοσιευμένο στο Constitutionalism, που έχει ως τίτλο «Τα προαπαιτούμενα του σχολιασμού των δικαστικών αποφάσεων». Οι δικαστικές αποφάσεις προφανώς θα πρέπει να σχολιάζονται θετικά ή αρνητικά, μπορεί να σχολιάζονται και θετικά. Υπάρχει όμως ένας συγκεκριμένος τρόπος και θα πρέπει να το προσεγγίσουμε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Αυτό το οποίο διαπιστώνω το τελευταίο διάστημα και δεν έτσι πρέπει να σας πω ότι είναι πολύ ελπιδοφόρο, διαπιστώνω ότι αντί να υπάρχει μια σύγχυνα σε θεσμικά ζητήματα δικαστών και δικηγόρων, αλλά και σε γενικότερες προσεγγίσεις, υπάρχει μια πολεμική ατμόσφαιρα. Δεν ξέρω αν διαπιστώσατε πρόσφατα μια έτσι έντονη διαμάχη, η οποία υπήρξε μεταξύ της συνδικαλιστικής οργάνωσης των ποινικών πολιτικών δικαστών και του δικηγορικού σώματος. Και με επίκληση αποφάσεων των διεθνών ενώσεων δικαστών. Σε λίγο οι δικηγόροι θα παίρνουν και αυτοί αποφάσεις από τις διεθνείς ενώσεις δικηγόρων. Δεν είναι αυτός ο σκοπός των συλλειτουργών της δικαιοσύνης. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικός και ο ρόλος του δικηγόρου. Και όσο υπάρχει πολεμική ατμόσφαιρα και τοξικότητα στο κλίμα, αυτό δεν συμβάλλει καθόλου στην αυτονομή της δικαιοσύνης. Τώρα έρχομαι στο κύριο θέμα. Γιατί θεωρώ ότι πρέπει να αλλάξει το άρθρο 90 του Συντάγματος όσον αφορά την επιλογή της ηγεσίας της δικαιοσύνης. Η επιλογή ουσιαστικά, καλά τυπικά γίνεται με προεδρικό διάταγμα, ουσιαστικά από το Υπουργικό Συμβούλιο. Υπάρχουν πολλοί λόγοι για τους οποίους πρέπει να αλλάξει. Πρώτον, δεν εννοώ το θέμα της διάκρισης των εξουσιών, για τη διάκριση των εξουσιών, όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά, έχει και διασταυρώσεις και υπάρχουν εξαιρέσεις και αποκλήσεις, άρα λοιπόν δεν είναι το θέμα της διάκρισης των εξουσιών. Ούτε είναι το θέμα
ότι αυτός που θα επιλεγεί θα αισθάνεται ότι χρωστάει, ας το πω έτσι απλά, χάρη προς αυτόν που τον έχει επιλέξει, άρα θα είναι εθνικός. Κατά την άποψή μου δεν ισχύει αυτό. Είμαι μέλος ανεξάρτητης αρχής, η οποία έχει επιλεγεί από ένα πολιτικό, στο πω έτσι, όργανο, τη διάσκεψη του Πρόεδρου της Βουλής, και πρέπει να σας πω ότι αισθάνομαι, ανεξάρτητα με το οποίο με είχε προτείνει ή δεν με είχε προτείνει, ότι είμαι ένα ανεξάρτητο μέλος και προσπαθώ να κάνω τη δουλειά μου. Προσπαθώ τουλάχιστον. Αυτό το οποίο λέγεται πολύ συχνά, και επιτρέψτε μου να πω πολύ συχνά και με ένα λαϊκίστικο τρόπο, ότι επειδή έχει επιλεγεί από τον τάδε χρωστάς χάρη, άρα λοιπόν θα ανταποδώσει τη χάρη, είναι κάτι το οποίο και από την εμπειρική πραγματικότητα δεν ισχύει. Τώρα, είναι όμως το Υπουργικό Συμβούλιο το κατάλληλο όργανο για να αποφασίσει την επιλογή των δικαστών? Δηλαδή, τι θέλουμε να πούμε, ότι ο Υπουργός Εμπορικής Ναυτιλίας ξέρει τους δικαστές του Συμβουλίου Επικρατείας ή ξέρει τους δικαστές του Αεροπάγου για να αποφασίσει και να ψηφίσει το Υπουργικό Συμβούλιο ποιος είναι ο κατάλληλος? Ο Υπουργός Γεωργικής Ανάπτυξης γνωρίζει ποιοι είναι οι καλοί δικαστές του Αεροπάγου στο Συμβούλιο Επικρατείας? Με ποια στοιχεία θα κρίνουν τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου ποιος είναι κατάλληλος και ποιος δεν είναι κατάλληλος? Υπάρχει ένας που είναι ίσως ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Αλλά από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα μέλη με ποια κριτήρια θα κρίνουν? Άρα λοιπόν είναι θέμα, αν θέλετε, ουσίας. Ποιο είναι το κατάλληλο όργανο το οποίο ξέρει τα πράγματα και μπορεί να αποφασίσει? Από το Υπουργικό Συμβούλιο, αυτός ο οποίος έχει επαφή εκ του αντικειμένου με τη δικαιοσύνη, είναι ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Δεν είναι τα υπόλοιπα μέλη, και πρέπει να σας πω ότι δεν είναι τυχαίο ότι όλες οι αποφάσεις του Υπουργικού Συμβουλίου, εξ όσων γνωρίζω με κάποιες λίγες εξαιρέσεις, οι οποίες υπήρξαν στο παρελθόν, στο πρόσφατο παρελθόν, όλες οι αποφάσεις του Υπουργικού Συμβουλίου είναι ομόφωνες. Πολύ απλά γιατί η συντριπτική πλειοψηφία των μελών του Υπουργικού Συμβουλίου δεν έχει άποψη για το θέμα. Αυτό είναι το πρώτο στοιχείο. Δεύτερο στοιχείο. Με ποια στοιχεία θα κρίνουν άραγε τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου ή οι υπουργοί ποιος είναι κατάλληλος και ποιος όχι? Με ποια στοιχεία? Με το υπερσιακό φάκελο. Ξέρουν υπάρχει αξιολόγηση των ονοτάτων δικαστών? Η απάντηση είναι ότι δεν υπάρχει αξιολόγηση και επιθεώρηση των ονοτάτων δικαστών. Οι αεροπαγίτες και οι σύμβουλοι επικρατείας δεν αξιολογούνται το σύστημα το οποίο έχει επιλέξει ο Έλληνας νομοθέτης, και μάλιστα όταν το συζητούσαμε αυτό στην Κεντρική Νομοπαρασκευαστική Επιτροπή, είχα μια συγκεκριμένη παρατήρηση. Όλοι κρίνονται και οι ανώτατοι δικαστικοί κρίνονται. Και θα πρέπει να υπάρχει ένα σύστημα αξιολόγησης. Δεν είναι ότι είναι εύκολο, αλλά έχει συγκεκριμένα έναν υπηρεσιακό φάκελο, ο οποίος υπηρεσιακός φάκελος δεν έχει μέσα στοιχεία αξιολόγησης για το εάν ο σύμβουλος επικρατείας, σύμβουλος του Ελεκτικού Συνεδρίου ή αεροπαγίτης, έχει κάνει καλά τη δουλειά σου ή δεν έχει κάνει καλά τη δουλειά σου και πόσο καλά την έχει κάνει τη δουλειά σου. Άρα λοιπόν στοιχεία αξιολόγησης, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, και εδώ θα συμφωνήσω απολύτως με το πρώτο, εκεί που πάσχουμε και στο Πανεπιστήμιο πάσχουμε, είναι ότι δεν υπάρχει πραγματική αξιολόγηση. Τρίτο, εγώ δεν θα διαφωνήσω, θα συμφωνήσω ότι είναι πάρα πολύ βαθύ το ζήτημα της κρίσης της κοινής γνώμης προς το πολιτικό σύστημα και τους θεσμούς όπως είναι η δικαιοσύνη. Και σε πολλές περιπτώσεις η κρίση αυτή της εμπιστοσύνης οφείλεται στις τελευταίους λόγους. Υπάρχει όμως. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να αμφισβητήσουμε. Και ρωτώ, το υπάρχον σύστημα, το οποίο στο κοινό, χωρίς να είναι αυτό ακριβές, ενισχύει την εικόνα της εξάρτησης της δικαιοσύνης από την εκτελεστική εξουσία. Το υπάρχον σύστημα συμβάλλει άραγε στην εμπιστοσύνη, στην επέδοση της εμπιστοσύνης του κοινού προς το πολιτικό σύστημα και το θεσμό της δικαιοσύνης ή όχι? Η απάντηση νομίζω ότι είναι αρνητική. Επίσης, λέγεται πολύ συχνά ότι επιβάλλεται το σύστημα αυτό της επιλογής της ηγεσίας της δικαιοσύνης από την αρχή της λαϊκής κυριαρχίας. Πρέπει να σας πω ότι διαφωνώ. Η αρχή της λαϊκής κυριαρχίας αποτελεί τον ένα πυλώνα του συνταγματικού μας συστήματος. Ο άλλος πυλώνας είναι το δικαιοκρατικό σύστημα, είναι το κράτος δικαίου. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να υπάρχει δημοκρατική νομιμοποίηση με αυτόν τον τρόπο. Η δημοκρατική νομιμοποίηση υπό τη δυτική έννοια διασφαλίζεται δια της εκδόσεως του προεδρικού διατάγματος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό σε ένα κράτος δικαίου να μην υπάρχει μόνο δημοκρατική νομιμοποίηση. Και δεν είναι τα πάντα θέματα πλειοψηφίας. Δεν είναι τα πάντα θέματα πλειοψηφίας. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, τα ατομικά δικαιώματα. Αυτό το οποίο λέμε πάντα στο Πανεπιστήμιο είναι ότι τα ατομικά δικαιώματα είναι θέματα μειοψηφιών και όχι θέματα πλειοψηφιών. Άρα λοιπόν η αρχή της λαϊκής κυριαρχίας, η δημοκρατική αρχή, αποτελεί τον ένα πυλώνα του συνταγματικού μας συστήματος, ο άλλος πυλώνας είναι το κράτος δικαίου. Αν το κράτος δικαίου επιβάλλει άλλο σύστημα επιλογής της ηγεσίας της δικαιοσύνης από αυτό της επιλογής από το Υπουργικό Συμβούλιο, γιατί όχι? Για να πω εδώ ότι υπάρχουν πάρα πολλά συστήματα διεθνώς για την επιλογή της ηγεσίας της δικαιοσύνης,
δεν είναι, υπάρχει σε μερικά κράτη, όχι στην πλειοψηφία εξ όσων γνωρίζω, δεν είναι η επιλογή του Υπουργικού Συμβουλίου, άρα εκεί προφανώς δεν υπάρχει θέμα αλλαγής, αλλίωσης, αν θέλετε, της αρχής της λαϊκής κυριαρχίας. Τώρα, υπάρχει όμως και ένας άλλος λόγος. Κοιτάξτε να δείτε, αυτός ο οποίος αποφασίζει, σε σχέση βέβαια με το ποιος αποφασίζει στη διαδικασία του Υπουργικού Συμβουλίου, η οποία επιτρέπει να πω ότι είναι μια διαδικασία αδιαφανής. Γιατί πολύ απλά υπάρχει το απόρριτο των πρακτικών του Υπουργικού Συμβουλίου. Δηλαδή, σε μια κορυφαία στιγμή για τη δικαιοσύνη και τη λειτουργία του πολυτεύματος, εμείς επιλέγουμε θεσμικά μια διαφανή διαδικασία. Υπάρχει νομολογία του Συμβουλίου της Επικρατείας πάρα πολύ σημαντική, η οποία έδωσε το δικαίωμα πρόσβασης σε αυτόν ο οποίος παραλήφθηκε, αυτός, αυτό μέρος τον αφορά, να έχει πρόσβαση στα πρακτικά του Υπουργικού Συμβουλίου. Αλλά κατά τα λοιπά, ο κόσμος πολύ απλά δεν γνωρίζει ποιος έχει επιλεγεί, με ποια κριτήρια. Προφανώς γνωρίζει ποιος έχει επιλεγεί, αλλά με ποια κριτήρια έχει επιλογή. Άρα λοιπόν σε μια κορυφαία στιγμή λειτουργίας του πολυτεύματος δεν έχουμε διαφανή διαδικασία. Και επίσης υπάρχει και το γεγονός ότι ακούγεται ότι υπάρχουν, αν θέλετε, επιρροές και επιδράσεις κοινωνικών φορέων, πολλών, το οποίο δεν είναι κακό. Εγώ πιστεύω ότι στην κοινωνία των πολιτών θα το πω αμέσως μετά. Αλλά το θέμα είναι με ποιον τρόπο γίνεται και αν θα πρέπει να γίνεται θεσμικά. Και κάτι τελευταίο, το οποίο κατά την άποψή μου είναι όμως ίσως το πιο σημαντικό, ζούμε σε ένα απόλυτο πρωθυπουργοκεντρικό σύστημα. Όπως πολύ σωστά σας είπε ο πρόεδρος του Επικρατείας, η δικαιοσύνη είναι ουσιαστικά, μαζί με τις ανεξάρτητες αρχές, το μόνο ουσιαστικό θεσμικό αντίβαρο. Είναι απολύτως πρωθυπουργοκεντρικό το σύστημα. Άρα λοιπόν, όταν ο πρωθυπουργός αποφασίζει ότι αυτή πρέπει να είναι η επιλογή της ηγεσίας της δικαιοσύνης, ουσιαστικά ενισχύουμε, γιατί αυτός προείσταται του Υπουργικού Συμβουλίου και καθορίζει τα πάντα στο Υπουργικό Συμβούλιο, ουσιαστικά ενισχύουμε το πρωθυπουργοκεντρικό σύστημα. Θέλουμε να ενισχύσουμε το πρωθυπουργοκεντρικό σύστημα. Αν το θέλουμε, ας το πούμε ρητός. Και ας το πούμε καθαρά και εξάστατα. Εγώ ανήκω σε αυτούς οι οποίοι πιστεύουν ότι θα πρέπει να υπάρχουν θεσμικά αντίβαρα. Ήρθε η ώρα να αλλάξουμε το πολιτικό μας σύστημα, ήρθε η ώρα να αλλάξουμε το συνταγματικό μας σύστημα, υπό την έννοια να ενισχύσουμε πραγματικά τα θεσμικά αντίβαρα, συνεχίζοντας την πολύ σημαντική τομή η οποία έγινε το 2001 με τη δημιουργία των ανεξάρτητων διοικητικών εκλογών. Τώρα, για να ολοκληρώνω και να μην σας κουράζω, δεν είναι εύκολο το σύστημα, το ζήτημα αυτό. Αλλά εγώ σας λέω γιατί θα πρέπει να αλλάξει το σύστημα αυτό. Γιατί έχει πάρα πολλά τροτά, χωρίς κατά την άποψή μου να εμφανίζει κάποιο σημαντικό μειονέκτημα η επιλογή από το Υπουργικό Συμβούλιο. Υπάρχουν πάρα πολλά συστήματα διεθνώς. Εγώ νομίζω ότι η όποια αλλαγή θα πρέπει να κινηθεί σε δύο άξονες. Ο πρώτος είναι η ενίσχυση του ρόλου των δικαστών. Ξέρετε, είναι ένα επιχείρημα αυτό. Είναι ένα επιχείρημα ότι αν δώσω αυξημένο ρόλο στους δικαστές, τότε στην περίπτωση αυτή θα αυξηθεί, αν θέλετε, ενδεχομένως ένα συντεχνιακό κλίμα, ένα ψευδορικό μέσα στους δικαστές. Υπάρχουν, όπως καταλαβαίνετε, σε οποιοδήποτε χώρο και αδυναμίες, συμπάθειες και το καθεξής. Αυτό όμως εμένα δεν με πείθει. Δεν με πείθει γιατί στο ισχύον σύστημα, αν εξαιρέσει κανείς την επιλογή της ηγεσίας της δικαιοσύνης, τα τριμελή συμβούλια που διευθύνουν τα δικαστήρια εκλέγονται τους ίδιους τους δικαστές. Άρα μπορούν και είναι ικανοί οι δικαστές να επιλέγουν τα τριμελή συμβούλια, εκτός αν δεν είναι ικανοί, οπότε να αλλάξουμε αυτό το σύστημα. Και δεν ξέρουν ποιοι είναι κατάλληλοι για την ηγεσία της δικαιοσύνης. Αλλά δεν μπορείς να έχεις την αντιφατικότητα αυτή και να λες ότι εκεί είναι ικανοί οι δικαστές και επίσης εκεί δεν είναι ικανοί. Και επίσης και κάτι άλλο. Ξέρετε, δεν είναι πολύ ωραίο να λέμε στους πολίτες οι οποίοι το αν θα πάνε στο σπίτι τους, αν θα φυλακιστούν, αν θα δουν το παιδί τους, αν θα χάσουν τη δουλειά τους, κρίνονται από κάποιον δικαστή, να τους λέμε, ξέρετε, ναι, αλλά οι δικαστές δεν είναι ικανοί να επιλέξουν την ηγεσία της δικαιοσύνης. Το άλλο το οποίο θέλω να πω είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει άνοιγμα στην κοινωνία. Άνοιγμα στην κοινωνία. Αυτό το οποίο λέγεται και είναι σαφές στη σύγχρονη διοικητική επιστήμη είναι ότι αυτός ο οποίος είναι καταλληλότερος να κρίνει είναι ο χρήστης της δημόσιας υπηρεσίας. Και όλες οι προσπάθειες αξιολόγησης εκεί αποσκοπούν. Ο χρήστης της δημόσιας υπηρεσίας. Τα σύγχρονα συστήματα αξιολόγησης διεθνώς, μια και μιλάμε για τα best practices, είναι ότι αυτός ο οποίος συναλλάσσεται, δεν πρόκειται για συναλλαγή, αλλά είναι αυτός ο οποίος γίνεται δέκτης της υπηρεσίας. Αυτός είναι ο καλύτερος να κρίνει. Άρα λοιπόν, γιατί να μην είναι οι δικηγόροι αυτοί οι οποίοι θα κρίνουν? Θα μου πείτε, βέβαια, μπορεί να υπάρχουν κρατήσιμοι, μπορεί να υπάρχουν συμπάθειες, αντιπάθειες, αυτό μπορεί να υπάρχει παντού. Δεν είναι αυτός λόγος να αποκλείσεις τους δικηγόρους από την αξιολόγηση και την επιλογή της ηγεσίας της
Εγώ μιλώντας έτσι με γνωστούς δικαστικούς, τους έχω πει ότι αν θέλετε να κάνετε σωστή επιθεώρηση και αξιολόγηση των δικαστών, να πάτε χωρίς να πείτε την ιδιότητά σας εκεί που κάθονται δικαιώματα και να τους ρωτήσετε για τον δικαστή ο οποίος δικάζει αυτή τη στιγμή στην έδρα. Αυτό είναι το καλύτερο. Και υπάρχει ένα αυτό το οποίο λέμε μόνο σε μια κοινή λογική, από την οποία δεν μπορεί να αποστεί κανείς. Αντίστοιχο, παραδείγματος χάρη και στο πανεπιστήμιο. Εσείς θεωρείτε ποιοι είναι καλύτεροι για να κρίνουν τους καθηγητές πανεπιστήμιου και τη διδακτική τους ικανότητα. Οι υπόλοιποι συναδελφοί τους μπορεί να υπάρχουν συμπάθειες, αντιπάθειες, ή μπορεί να είναι οι φοιτητές, αυτός ο οποίος είναι ο δέκτης της υπηρεσίας. Νομίζω ότι είναι το δεύτερο. Άρα, για να ανακεφαλαιώνω, για μένα θα ήταν ένα καλύτερο ένα σύστημα. Πάντοτε υπάρχουν καλύτερα και χειρότερα συστήματα. Αυτό το οποίο κατά την άποψή μου θα πρέπει να κάνουμε είναι να τολμήσουμε και να αναθεωρήσουμε το άρθρο 90, το οποίο θα συνδυάζει περισσότερα πλεονεκτήματα. Άρα λοιπόν ένα συμβούλιο, στο πούμε έτσι, εκλεκτορικό σώμα, το οποίο θα αποτελείται από δικαστές κατά πλειοψηφία, γιατί οι δικαστές ναι, γνωρίζουν καλύτερα, αλλά προκειμένου να μην έχουμε αυτά τα μειονεκτήματα του να αποφασίζουν μόνο οι δικαστές μόνοι τους για την επιλογή της ηγεσίας, να συμπληρωθεί και από εκπροσώπους των δικηγόρων και από καθηγητές πανεπιστημίου. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί δεν εμπιστευόμαστε τους καθηγητές πανεπιστημίου όταν τους έχουμε στο ανώτατο ειδικό δικαστήριο, στο δικαστήριο κακοδικίας, στο μισθοδικείο, παντού έχουμε καθηγητές πανεπιστημίου, προβλέπει το Σύνταγμα, αλλά είμαστε τόσο επιφυλακτικοί όσον αφορά την επιλογή της ηγεσίας της δικαιοσύνης. Τους προέδρους ίσως των ανεξαρτήτων διοικητικών αρχών των συνταγματικά κατοχυρωμένων και επίσης αυτό το οποίο ισχύει στο Βέλγιο, αυτό είναι το σύστημα το οποίο ισχύει στο Βέλγιο, και κάποιους θεσμικούς εκπροσώπους της κοινωνίας των πολιτών. Παραδείγματος χάρη την Εθνική Επιτροπή, τον πρόεδρο της Εθνικής Επιτροπής για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου. Αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο, επειδή ακριβώς συγκεντρώνει περισσότερα, αν θέλετε, ετερογενή στοιχεία πρόσωπα από διάφορους χώρους, εξασφαλίζει ότι δεν θα υπάρχει η μονοκρατορία του ενός όπως υπάρχει στο σημερινό σύστημα. Και αυτό, αν θέλετε, σε συμβουλευτικό επίπεδο και μετά, ναι, κατά την άποψή μου, θα πρέπει να αποφασίσει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Εδώ είναι ένα άλλο μεγάλο θέμα το οποίο έχουμε στο σύγχρονο συνταγματικό δίκαιο. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να έχουμε ένα πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο οποίος ουσιαστικά είναι αυτό το οποίο έχει ακουστεί πολιτικός συμβολιογράφος. Ποιες είναι οι ουσιαστικές αρμοδιότητες του πρόεδρου της Δημοκρατίας? Καμία ουσιαστικά. Δεν έχει καμία ουσιαστική αρμοδιότητα. Και φοβόμαστε να του δώσουμε μία αρμοδιότητα, όπως είναι η επιλογή της ηγεσίας της δικαιοσύνης ή η επιλογή των μελών των ανεξαρτήτων διοικητικών αρχών. Δηλαδή αυτός ο οποίος είναι ο αρχηγός του κράτους, αυτός ο οποίος επιλέγεται από τη Βουλή, αυτός δεν πρέπει να του δώσουμε καμία αρμοδιότητα και να μην έχει καμία αρμοδιότητα. Αυτός ο οποίος, έτσι όπως είναι σήμερα το σύστημα και έτσι όπως έχουμε εθιστεί στη συνταγματική μας πρακτική, ουσιαστικά αποδέχεται τις προτάσεις πρόορης διάλυσης της Βουλής, ακόμα και όταν είναι εντελώς προσχηματικές και το ξέρουμε, αυτός ο οποίος ουδέποτε έχει αναπέμψει ψηφισμένο νομοσχέδιο και κατά τα λοιπά μιλάμε για θεσμικό αντίβαρο, να μην του δώσουμε μία αρμοδιότητα, η οποία, προσέξτε, δεν είναι αρμοδιότητα πολιτικού χαρακτήρα, ώστε να έχει γίνει, αν θέλετε, παίκτης του πολιτικού παιχνιδιού, όπως λέμε, είναι η επιλογή της ηγεσίας της δικαιοσύνης. Νομίζω ότι θα πρέπει να απομακρυνθούμε από το φοβικό σύνδρομο που έχουμε με την πρόεδρο της Δημοκρατίας και να πάμε σε έναν πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο οποίος να ασκεί κάποιες αρμοδιότητες και να έχει ουσιαστικό ρόλο στο πλαίσιο των θεσμικών αντιβάρων. Μία τελευταία παρατήρηση την οποία θέλω να κάνω, κοιτάξτε, το θέμα, κατά την άποψή μου, έχει οξυνθεί τα τελευταία χρόνια. Γιατί έχει οξυνθεί? Γιατί δεν είναι ότι επιλέγεις μόνο τους προέδρους των τριών οντατών δικαστηρίων. Επιλέγεις και μαζί με τον Γενικό Επίτροπο της Επικρατείας, τους εισαγγελείς και τους αντισαγγελείς, επιλέγεις και τους αντιπροέδρους των οντατών δικαστηρίων, που αυτή τη στιγμή αυτή η ανώτατη δικαστική της ηγεσίας δικαιοσύνης που επιλέγονται από το Υπουργικό Συμβούλιο πρέπει να είναι 30-40, δεν τους επιλέγεις. Αυτό είναι ένα θέμα. Η συνεχής δημιουργία θέσεων αντιπροέδρων που επιλέγονται από το Υπουργικό Συμβούλιο είναι ένα θέμα. Κατά την άποψή μου, αν θέλετε, θα μπορούσε να υπάρξει σε κάθε δικαστήριο ένας πρόεδρος με έναν αντιπρόεδρο, αναπληρωτή πρόεδρο, και από εκεί και πέρα οι πρόεδροι των κομμάτων μπορούν να επιλέγονται από τους ίδιους τους δικαστές. Τελειώνοντας, θέλω να πω ότι ή θα διατηρήσουμε το υπάρχον σύστημα το οποίο έχει αυτό το κενά, δηλαδή θα έχουμε την επιλογή της εκκινησίας, ή θα τολμήσουμε να αλλάξουμε και να δοκιμάσουμε μια νέα λύση. Σας ευχαριστώ πολύ. Τούτο για πολλούς λόγους. Πρώτον, η δικαστική λειτουργία απολάβει στην Ελλάδα συνταγματικών εγγύησεων προσωπικής ανεξαρτησίας, δηλαδή ισοδιότητα έναντι της εκτελεστικής λειτουργίας, που καθόλου δεν υστερούν έναντι εκείνων που παρέχονται σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Τούτο ισχύει από την είσοδό του στο δικαστικό σώμα
σώμα και για όλη τη διάρκεια της παραμονής τους αυτό μέχρι την έξοδό τους. Επιλέγονται κατόπιν διαγωνισμού από ανεξάρτητη επιτροπή, στην οποία πλειοψηφούν οι δικαστικοί λειτουργοί, χωρίς τη συμμετοχή εκπροσώπων της εκτελεστικής λειτουργίας, λαμβάνουν την επαγγελματική τους κατάρτιση από συναδέλφους τους στην Εθνική Σχολή Δικαστικών Λειτουργών, η οποία επίσης διοικείται από δικαστές. Στη συνέχεια, η υπηρεσιακή τους κατάσταση, τοποθετήσεις, προαγωγές, μεταθέσεις κλπ. Ρυθμίζεται από το Ανώτατο Δικαστικό Συμβούλιο του άρθρου 90. Σύμφωνα με το άρθρο 91, ο πειθαρχικός έλεγχος ασκείται από Συμβούλιο, το οποίο αποτελείται αποκλειστικά από δικαστικούς λειτουργούς, με την επιφύλαξη των μελών των ανωτάτων δικαστηρίων, όπου συμμετέχουν και καθηγητές νομικών σχολών, και η οριστική πάυση επιβάλλεται μόνο με απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου της οικείας δικαιοδοσίας. Άρα, είναι μια σταδιοδρομία δικαστικών λειτουργών, η οποία κρίνεται αποκλειστικά από αποφάσεις συναδέλφων, χωρίς καμία συμμετοχή της εκτελεστικής εξουσίας. Επιπρόσθετα, όπως αναφέρθηκε ήδη, η δικαιοσύνη αυτοδιοικείται στο επίπεδο των μεγάλων πρωτοδικείων και θετίων της χώρας, στα οποία οι ίδιοι οι δικαστές εκλέγουν τα τριμερή συμβούλια διοίκησης. Άρα, στην εκτελεστική εξουσία απομένουν 3 μόνο αρμοδιότητες, δηλαδή η αρμοδιότητα του Υπουργού Δικαιοσύνης προς άσκηση προσφυγής κατά των αποφάσεων των Ανωτάτων Δικαστικών Συμβουλίων στην Ολομέλεια του Νηφιού Ανώτατου Δικαστηρίου, 90 παράγραφος 3. Δεύτερον, η εξουσία κίνησης πειθαρχικής διαδικασίας σύμφωνα με το 91 παράγραφος 1 και 3 και έφεσης κατά των αποφάσεων των πειθαρχικών συμβουλίων και κυρίως η επιλογή των προεδρίων των ανώτατων δικαστηρίων σύμφωνα με το 90 παράγραφος 5. Και πράγματι η διάταξη αυτή, όπως ερμηνεύτηκε κατά επανάληψη του Συμβούλου της Επικρατείας, προβλέπει επιλογή με κρίση ευρύτατης διακριτικής ευχέρειας του Υπουργικού Συμβουλίου, που δεν υπόκειται σε υποχρέωση περιστατωμένης αιτιολογίας. Ωστόσο, η επιδίωξη μιας απόλυτα ανεξάρτητης δικαιοσύνης είναι μία όψη του ζητήματος. Σημειώνεται ότι το Γερμανικό Σύνταγμα προβλέπει στο άρθρο 95 παράγραφος 2 τον καθορισμό όχι μόνο των προεδρίων, αλλά και όλων των μελών των ανώτατων ομοσπονδιακών δικαστηρίων πολιτικής και διοικητικής δικαιοσύνης με σύμπραξη εκτελεστικής λειτουργίας και κοινοβουλίου. Να πω, μάλιστα, έχει ενδιαφέρον μια απόφαση του ΔΕ του 2020, όπου Γερμανικό Διοικητικό Δικαστήριο του Wiesbaden υπέβαλε το ερώτημα αν, σύμφωνα με το 267 της Συνθήκης για τη Λειτουργία της Ένωσης, είναι το ίδιο δικαστήριο, δεδομένου ότι στον διορισμό των μελών του συμμετέχει η εκτελεστική και η νομοθετική εξουσία. Ή επίσης υπάρχουν και κάποιες άλλες ιδιαιτερότητες στη γερμανική νομοθεσία, όπως το ότι κάποιοι υπάλληλοι μπορούν να λειτουργήσουν ως δικαστές για κάποια χρόνια κλπ. Και είναι χαρακτηριστικό ότι απάντησε το. Μας εντυπωσιάζει εδώ η ενωσιακή νομιμοφροσύνη του διοικητικού πρωτοδικείου του Wiesbaden, αλλά η απάντηση, ενδιαφέρον έχει απάντηση του ΔΕ, που είπε ότι δεν επηρεάζει την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης ο διορισμός των μελών της από την εκτελεστική και νομοθετική λειτουργία, αλλά αυτό που θα επηρέαζε ήταν το να δέχονται πιέσεις κατά την άσκηση του λειτουργήματός τους. Περαιτέρω, στη Γαλλία, ακόμη πιο χαρακτηριστικά, το Conseil d'État χαρακτηρίζεται, επιτρέψτε μου την αδόκιμη έκφραση, από τον σφιχτό εναγκαλισμό με την εκτελεστική εξουσία σε πολλές εκφάνσεις του δημοσίου βίου. Έχει νομοπαρασκευαστική εξουσία, νομοδοτική, δικαστικό έλεγχο κλπ. Ουδής μπορεί, επιπλέον, κάτι που ανέφερε και ο κ. Πρόεδρος, καθηγητές ή δικηγόροι μπορούν να διοριστούν μέλη του Συμβουλίου Επικρατείας, ενώ ανώτατοι δικαστές είναι πολλές φορές διευθυντές των πολιτικών γραφείων των Υπουργών. Θεωρείται ότι με τον τρόπο αυτό γνωρίζει καλύτερα τη διοίκηση που μπορεί να την επηρεάσει αποτελεσματικότερα και να την κρίνει και αποτελεσματικότητα. Και νομίζω ότι κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει την αποτελεσματικότητα του γαλλικού διοικητικού δικαίου και την αποτελεσματική απονομή της δικαιοσύνης, αρκεί να θυμίσω την υποδειγματική παροχή προσωρινής δικαστικής προστασίας κατά τη διάρκεια της υγειονομικής κρίσης. Είχαμε αποφάσεις εντός 48 ωρών σε πολλές και περίπλοκες υποθέσεις, ενώ νομίζω στη δική μας ένωμη τάξη, λόγω ίσως των δυσχεριών εφαρμογής του 52, ελάχιστες ήταν οι αποφάσεις που έκαναν δεκτές την αίτηση αναστολής. Λοιπόν, άρα η απονομή, επομένως, η απονομή της δικαιοσύνης είναι έκφραση δημόσιας εξουσίας. Ανήκει στον πυρήνα της κρατικής κυριαρχίας και η άσκηση του δικαιοδοτικού έργου, όπως ξέρουμε, συνδέεται με αξιολογικές κρίσεις που υπερβαίνουν τη μηχανική εφαρμογή διατάξεων και συχνά φτάνουν στα όρια
νόμων. Και καθώς δεν εννοείται δημόσια εξουσία αποκομμένη από τη λαϊκή κυριαρχία, πρέπει να διασφαλίζεται ένα σημείο διεπαφής του δικαιοδοτικού μηχανισμού με την κυβέρνηση ως φορέα εμπιστοσύνης της Βουλής, δεδομένου ότι η άσκηση κοινοβουλευτικού έργου στο περιεχόμενο των δικαστικών αποφάσεων δεν είναι επιτρεπτή. Άλλωστε, νομίζω και το δικαστήριο του Στρασβούργου δέχεται ότι η επιλογή του Προέδρου του Αρείου Πάγου από την εκτελεστική εξουσία δεν παραβιάζει ανεφετέρου την απέτηση αμεροληψίας του άρθρου 6 της ΕΣΔΑ. Σημαντικό στοιχείο όμως για τη λειτουργία του κράτους δικαίου είναι και η εύρυθμη και αποδοτική λειτουργία του δικαιοδοτικού μηχανισμού ως συνόλου προσώπων, δικαστικών λειτουργών και υπαλλήλων και υλικών μέσων. Η απονομή της δικαιοσύνης δεν κρίνεται μόνο υπό το πρίσμα των 4 ή 5 μεγάλων και πολιτικά ευαίσθητων υποθέσεων που απασχολούν την ευρεία δημοσιότητα και δημιουργούν τις αντιδράσεις του κοινού. Αντίθετα, η καθημερινή επαφή του πολίτη με τον δικαιοδοτικό μηχανισμό είναι εκείνη που εμπεδώνει την πεποίθηση ότι το δίκαιο εφαρμόζεται με συνέπεια στην Ελλάδα. Οι μεγάλες καθυστερήσεις στην έκδοση αποφάσεων και η ενίοτε παρατηρούμενη κακή νομική ποιότητα, ελλείψη δυνατότητας άσκησης εντύπων μέσων, απονομιμοποιούν τη δικαιοσύνη και πλήττουν κέρια το κράτος δικαίου. Μεγάλος αριθμός πολιτών που έρχεται σε επαφή με τον δικαιοδοτικό μηχανισμό αισθάνεται ματέωση στις προσδοκίες ως προς την εφαρμογή του νόμου στην Ελλάδα. Άρα, το δικαστικό σώμα χρειάζεται στην κορυφή του πρόσωπα, όχι μόνο ανεξάρτητα, αυτό είναι το προφανές, αλλά και με μεγάλες διοικητικές ικανότητες και δεξιότητες που θα κατευθύνουν τη δικαιοσύνη στην αποτελεσματική εκπλήρωση της κοινωνικής της αποστολής. Είναι γνωστό ότι η αποδοτικότητα ποσοτικά και ποιοτικά, ποσοτικά και ποιοτικά λειτουργία της δικαιοσύνης συνεπάγεται τη χρέωση υποθέσεων με ταχύς ρυθμούς, την άσκηση διαρκούς πίεσης και ενδεχομένως πειθαρχικών μέτρων σε όσους δικαστικούς λειτουργούς ασθενούν στο έργο τους και δυσκολεύονται να ανταπεξέλθουν προσωπικώς στα υπηρεσιακά τους καθήκοντα. Θα έχουμε άραγε επικεφαλής της δικαιοσύνης πρόσωπα πρόθυμα και ικανά να αναλάβουν αυτό το δυσάρεστο φορτίο, εάν αναδεικνύονται σε μια εκλογική διαδικασία εκείνοι που χαίρουν της εκτίμησης των συναδέλφων τους και απολαύουν δημοφιλίας. Δεν είναι θεσμικά βέλτιστη επιλογή ένα κλειστό στην κοινωνία δικαστικό σύστημα, με το δημόσιο έλεγχο να περιορίζεται στην άσκηση μόνο επιστημονικής κριτικής. Και στη τελική ανάλυση η αρχιτεκτονική της οργάνωσης του κράτους είναι μακρόπνοη, απηχεί λεπτούς και περίπλοκους πολιτιακούς συσχετισμούς και δεν πρέπει να καθορίζεται με βάση τα προβλήματα της επικαιρότητας και τις εντυπώσεις της κοινής γνώμης. Και αυτό απαιτούνται μάλιστα περισσότερα και όχι λιγότερα σημεία διεπαφής της κοινωνίας και της διοίκησης της δικαιοσύνης. Έρχομαι τώρα στις διορθωτικές κινήσεις του ισχύοντος συστήματος. Νομίζω ότι οι διορθωτικές κινήσεις του νομοθέτη έχουν περιορίσει ουσιωδώς και την εξουσία της ηγεσίας της δικαιοσύνης, αλλά και τη δεξαμενή των προσώπων από τα οποία επιλέγει το Υπουργικό Συμβούλιο. Η νομολογία είναι συλλογικό έργο και όχι έργο του Προέδρου του Σχηματισμού. Σε πολλές αποφάσεις και μάλιστα σημαντικές διατυπώνονται μειοψηφίες, μάλιστα δε άκρως τεκμηριωμένες. Και σε κάποιες από αυτές ο Πρόεδρος του Σχηματισμού ανήκει στη μειοψηφία, στους μειοψηφούς αγνώμων. Άρα, η βασική αιτία επηρεασμού που αφορά τον καθορισμό του εισηγητή από τον Πρόεδρο του Οικείου Σχηματισμού αντιμετωπίστηκε πλέον θεσμικά στο Συμβούλιο Επικρατείας με τον νόμο 51-19 του 2024 που προβλέπει ότι προκειμένου να διασφαλιστεί η ισομερής κατανομή του φόρου εργασίας κατά το προγραμματικό στάδιο της διαδικασίας, ο εισηγητής καθορίζεται μηχανικά από αλγόριθμο. Δηλαδή έχουμε ένα αντικειμενικό σύστημα ανάθεσης των υποθέσεων. Βέβαια έχουμε και το 20α που προηγείται του διατάγματος, αλλά πλέον το βασικό σύστημα γίνεται η κατανομή με τον αλγόριθμο. Επίσης, με βάση την υφιστάμενη συνταγματική ρύθμιση, μετά την αναθεώρηση του 2001, έχουν προβλεφθεί επαρκείς, θα τολμούσα να πω, μηχανισμοί ασφαλείας που αποτρέπουν αποτελεσματικά τις καταχρήσεις. Το ίδιο το άρθρο 90 παράγραφος 5 του Συντάγματος περιορίζει τη θητεία των Προέδρων των Ανωτάτων Δικαστηρίων, του Εισαγγελέα, των Γενικών Επιτρόπων κλπ. Στην τετραετία, επομένως, μειώνονται, αν δεν εξαφανίζονται, τα κίνητρα για μείζονες ανατροπές σε σχέση με τη σειρά αρχαιότητας και διχασεύεται η κυριαρχία μεμονωμένων προσώπων. Δεν έχουμε πρόεδρο. Η θητεία
φτάνει το πολύ τα 4 χρόνια. Περαιτέρω, με τις ρυθμίσεις του κώδικα οργανισμού των δικαστηρίων και κατάστασης δικαστικών λειτουργών, συρρυκνώνεται ουσιοδός, νομίζω, ο κύκλος των προσώπων που είναι επιλέξιμα για θέσεις αντιπροέδρου, εφόσον αυτοί εκλέγονται μεταξύ των 10 αρχαιότερων δικαστών του οικείου δικαστηρίου. Επίσης, υποψήφοι μπορεί να είναι όσοι έχουν συμπληρώσει 3 ετία στη βαθμίδα του Συμβούλου Επικρατείας, 2 ετία στο βαθμό του αεροπαγίτη κλπ. Άρα η επιλογή γίνεται εν πωλής μεταξύ προσώπων με παραπλήσια αρχαιότητα. Επιπλέον, όπως ξέρουμε, η κοινή νομοθεσία περιόρισε τη διακριτική ευχέρεια του Υπουργικού Συμβουλίου με τις 2 νομοδοτικές διαδικασίες. Η μία είναι τη διάλυση των Προέδρων της Βουλής, ήδη από το 2010, και η άλλη είναι αυτή που εισήγαγε ο νόμος 51-23 του 24, αναλύθηκε κατ' επανάληψη και νομίζω ότι πραγματικά εγκλωβίζεται εδώ το Υπουργικό Συμβούλιο και ειδικότερα από την νομοδοτική διαδικασία της Ολομέλειας του Δικαστηρίου, αναπτύσσει, θα τολμούσα να πω, αυτή η γνωμοδότηση μια de facto δεσμευτικότητα, διότι για 2 λόγους. Πρώτον, διότι οι συνάδελφοι γνωρίζουν το ήθος και την ποιότητα του δικαστικού λειτουργού, και δεύτερον, οι ίδιοι έχουν ιδιαίτερο κύρος λόγω ακριβώς της δικαστικής τους ιδιότητας. Όταν λοιπόν η ψηφοφορία στα ανώτατα δικαστήρια αναδεικνύει ευρεία πλειοψηφία υπέρ συγκεκριμένου προσώπου, τότε θα είναι εξαιρετικά δύσκολο, αν όχι πολιτικά ανέφικτο, για το Υπουργικό Συμβούλιο να αποκλίνει, εφόσον η επιλογή άλλου προσώπου προφανώς θα ερμηνευόταν ως πολιτική παρέμβαση στην ανεξαρτησία της δικαιοσύνης και το επιλεγόμενο πρόσωπο θα στερούνταν τις νομιμοποίησεις που προσδίδει η εμπιστοσύνη της πλειοψηφίας των συναδέλφων. Νομίζω ότι μάλιστα η ρύθμιση ειδικά του νόμου 51-23 του 24 συνιστά υφέρπουσα και συγκεκαλυμμένη αναθεώρηση του άρθρου 90 παράγραφος 5, διότι η κρίση του Υπουργικού Συμβουλίου έπαψε πλέον να συνιστά πολιτική επιλογή ευρύτατης, εξαιρετικά ευρείας διακριτικής ευχέρειας από δημοκρατικά νομιμοποιημένο όργανο, όπως τη θέλει ο συντακτικός νομοθέτης, αλλά καθίσταται αρμοδιότητα που δεσμεύεται εν της πράγμαση από το αποτέλεσμα της μυστικής ψηφοφορίας μεταξύ των μελών των ανωτάτων δικαστηρίων. Θα έπρεπε λοιπόν η διαδικασία αυτή να ενταχθεί στο Σύνταγμα, να ενταχθεί δηλαδή το συνταγματικό κείμενο, ούτως ώστε σε περίπτωση επίσης ακυρώσεως του Προεδρικού Διατάγματος να μπορεί το δικαστήριο να ελέγχει την τήρηση της διαδικασίας αυτής. Και κλείνω με μια παρατήρηση του καθηγητή Σκουρίδη, τον οποίο αναφέρθηκε νομίζω ο πρώτος συνάδελφος, ότι εάν οι επιλογές της ηγεσίας της δικαιοσύνης δεν γίνονται αξιοκρατικά, με αξιοκρατικά μάλλον κριτήρια, τότε δεν έχουν αποτύχει οι θεσμοί, αλλά αποδεικνύονται κατώτεροι των περιστάσεων οι επιλέγοντες και οι επιλεγόμενοι. Και επιλέγοντες εδώ δεν είναι μόνο τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, αλλά και τα μέλη του Ανώτατου Δικαστικού Συμβουλίου, που έχουν προηγουμένως προαγάγει και άρα καταστήσει επιλέξιμους μέτρους λειτουργούς της δικαιοσύνης στο Συμβούλιο Επικρατείας, στον Άριο Πάγο ή στο Ελληνικό Συνέδριο. Σας ευχαριστώ. Το 85 ώρες όρους ζωής, πρέπει να πω δεν ήταν ο ίδιος με εδώ πέρα. Και επιτρέψτε μου να πω ότι στα 65 και στα 67 είσαι πολύ νέος, είσαι πολύ δραστήριος και πάρα πολύ παραγωγικός. Ναι, απλώς και γι' αυτό το οποίο είπε πριν ο κ. Πρόεδρος. Κοιτάξτε, δεν δίνεται στην απλή εικόνα όταν κάποιος πηγαίνει ως πρόεδρος της Ανεξαρτησίας Αρχής και εκεί υπάρχει και λειτουργεί θετικά η διάσκεψη του πρόεδρου της Βουλής με την αυξημένη πλειοψηφία. Άρα θα γίνει, δεν θα γίνει από μια κυβέρνηση. Εδώ είναι η αισθανμένη εντύπωση. Όταν κάποιος γίνεται από μια κυβέρνηση, γίνεται από μια αυξημένη πλειοψηφία. Εδώ, επειδή όλοι οι θεσμοί σχετίζονται με το περιβάλλον, οι ανώτατοι δικαστές στην Ευρώπη, στις μεγάλες ηλικίες, τους γράφουν την απόφαση, το σχέδιο της απόφασης, έχουν ένα ισχυρό υποστηρικτικό γραφείο, έναν μηχανισμό που εμείς δεν τον έχουμε. Εμείς μέχρι τα 67 γράφουμε πρωτογενώς. Είμαστε μέλη δικαστικών συμβουλίων, υπηρεσιακών συμβουλίων, ειδικών δικαστηρίων. Και σας λέω, βλέποντας τα πράγματα, ότι ένας άνθρωπος στα 65 του χρόνια, μετά τα 60, πλησιάζοντας στο τέλος, δεν μπορεί να αποδώσει σε τόσα πρόσθετα επιπλέον καθήκοντα και να γράφει πρωτογενώς αποφάσεις. Εάν
είχαμε ένα ευρωπαϊκό περιβάλλον, όπου εκεί ο δικαστής ο ανώτατος θα μετέφερε απλώς τη σοφία του στη διάσκεψη και θα πήγαινε στο γραφείο του και θα είχε το σχέδιο έτοιμο, θα το είχε φτιάξει ένας βοηθός και θα έκανε κάποιες απλώς επιμέρους διορθώσεις να πάνε μέχρι τα 80. Αλλά έτσι όπως είναι τα πράγματα, εάν αυξηθεί το όριο ηλικίας, θα αυξήσουμε τους κουρασμένους δικαστές. Αυτό θα είναι το επόμενο θέμα, δεν θα είναι κουρασμένοι, θα είναι πολύ αποδοτική, αλλά είναι το επόμενο θέμα της εκδήλωσης. Πολύ ενδιαφέρον. Σας ευχαριστώ. Τώρα θεωρώ ότι δεν είναι σκόπιμο να σας κουράσω περαιτέρω. Έχω λίγο πολύ καλυφθεί από τους προλαλήσαντες συναδέλφους. Τώρα για το όριο, ειδικά για το όριο ηλικίας των δικαστών, και εγώ συμφωνώ ότι πρέπει να αυξηθεί και να συνοδευτεί και με την αύξηση του ορίου ηλικίας των καθηγητών. Λειτουργική ηλικία. Παρότι έχουν πολλά χρόνια δεν θα δώσει. Έστω σε εθελοντική βάση. Τώρα, όσον αφορά το δικό μας ζήτημα, εγώ θεωρώ ότι το βασικό όπλο του δικαστή είναι η προσωπική και η λειτουργική ανεξαρτησία που το εγγυάται το Σύνταγμα. Όταν διαθέτει αυτά τα δύο, εξοπλίζεται με όλα αυτά, τώρα το τι ακριβώς θα προβλέπει μια ερεύνηση, δεν μπορεί ο νόμος να υπαγορεύει ακριβώς κάθε του ενέργεια, πόσες αποφάσεις θα παράξει, πόσο καλό νομικό κείμενο θα δώσει και το καθεξής. Δηλαδή, αυτά τα δύο τον εξοπλίζουν ώστε να είναι ένας τέλειος λειτουργός. Τώρα, για το θέμα που είπατε της δεσμευτικότητας, της γνώμης του δικαστηρίου, εγώ νομίζω ότι εν της πράγμαση είναι δεσμευτικό, διότι δηλαδή η κυβέρνηση παίρνει ρίσκο, το Υπουργικό Συμβουλίο παίρνει ρίσκο όταν απομακρύνεται, γιατί αυτό θα το πληρώσει, αυτό το βάρος, αυτό θα το πληρώσει στις εκλογές. Δείχνει ακριβώς παρέμβαση, δείχνει ότι δεν τηρεί το Σύνταγμα και τους θεσμούς, επομένως θα το πληρώσει εκλογικά. Τώρα, θα μπορούσε ίσως να βελτιωθεί η ρύθμιση, να περιληφθεί οπωσδήποτε στο Σύνταγμα και να βελτιωθεί, προβλέποντας ότι η απόλυση απαιτεί αιτιολόγηση. Αλλά νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ θετικό βήμα. Και νομίζω ότι είναι μια διαδικασία που έχει δοκιμαστεί, τα κενά της έχουν επισημανθεί και με τους διορθωτικούς μηχανισμούς μπορεί να βελτιωθεί έτσι περαιτέρω. Και έχω λίγο σε αυτό την εμπειρική προσέγγιση του Γαλλικού Συμβουλίου Επικρατείας που πραγματικά είναι διάψιμο και σας λέω, σε εντυπωσιάζει η στενή σχέση με τη διοίκηση. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πεντεδόρου. Ευχαριστούμε και εσάς, κύριε Πρόεδρε, κύριε